ευχαριστώ. Πολύ σας ευχαριστώ. Θα πείσετε λίγο. Η παρουσίαση αυτού του θέματος είναι πραγματικά πολύ βαθιά και πολύ θεωρητική. Και θέλω να οπωσδήποτε πιστεύω ότι υπάρχουν ερωτήσεις. Ο Γιώργος ήρθε από το μοναστήρι σήμερα και πρέπει να έχει πάλι το μοναστήρι. Και με παρακάλεσε τις ερωτήσεις που έχουμε να του κάνουμε να τις κάνουμε εδώ. Για να μπορέσει μετά να φύγει για το μοναστήρι. Μου είπε να σας πω ότι αναφέρατε ότι ο δαίμονας βλέπει το πρόσωπο και ο Θεός την καρδιά. Μήπως μπορείτε να το αναλύσετε λίγο παραπάνω. Ο δαίμονας θέλει τον άνθρωπο να τον δει έτσι όπως τον βλέπει, με τα πάθη του. Ενώ ο Θεός θέλει να τον δει με την ουσία της φύσεώς του. Ξέρετε, ο άνθρωπος ουσιαστικά είναι ο έσω άνθρωπος. Ο κεντρικός άνθρωπος είναι ο άνθρωπος. Το σώμα του και οι ενέργειές του είναι τα περί των άνθρωπων και τα του ανθρώπου. Δεν μπορεί να δει κατάματα την ψυχή του ανθρώπου διάβολου. Το νου δεν το ξέρει. Μόνο όταν το αποκαλύψει ο άνθρωπος, ο ίδιος. Γι' αυτό και στην εξομολόγηση δεν γνωρίζει ο διάβολος τι λέμε στο πνευματικό. Καλύπτεται. Καλύπτεται οι ενέργειες του ανθρώπου, η εξαγόρευση του ανθρώπου από τον διάβολο. Αν ήξερε ο διάβολος τι λέμε στο πνευματικό, τότε μόλις βγαίναμε έξω θα μας παραλάμβανε, θα μας σακάτευε. Δεν βλέπει λοιπόν στην ψυχή, στο βάθος ο διάβολος, βλέπει στο πρόσωπο. Τι μπορεί να δει στο πρόσωπο? Μια απλή γκριμάτσα να κάνει ο άνθρωπος για κάτι, αντιλαμβάνεται τι έχει μέσα του, από το πρόσωπο όμως. Και τις περισσότερες φορές όχι ειλικρινά, όχι αληθινά, από μέρος αντιλαμβάνεται. Ας πούμε, ένα φιλίδον άνθρωπο θα τον αντιληφθεί ο διάβολος από τις κινήσεις του σώματός του. Γι' αυτό το προκαλέσει πειρασμό. Ένα θυμώδη άνθρωπο θα τον αντιληφθεί από τις κινήσεις του σώματός του. Γι' αυτό τον περάζει εκεί και ούτω καθεξής. Τις διαθέσεις του βάθους δεν τις ξέρει. Δεν μπορεί να τις γνωρίζει. Μόνο ο Θεός ξέρει. Δηλαδή δεν μπορεί καθόλου να μπει μέσα στο μυαλό μας, στη σκέψη μας, στο νου μας, είναι μόνο εξωτερικό. Μόνο όταν πάρει το όχημα το δικό μας, το λογισμό μας, τα μέλη μας, όταν συνεργαστεί μαζί μας. Όσο εμείς το επιτρέπουμε να μπαίνει στο βάθος, τόσο μπαίνει αυτός. Μόνος του δεν μπορεί. Έτσι και πούμε εμείς ότι δεν θα ξεχωρεύουμε κάτι έξω, δεν το καταλαβαίνει. Να σας ρωτήσω και κάτι άλλο μια που έχουμε στο πρόγραμμα, την δική μου ερώτηση. Έχουμε το πρωτοτερικό μάθημα. Εμείς κληρονομούμε ήδη από τον πατέρα μας πάρα πολλά πράγματα και αυτό το βλέπουμε στο DNA. Το DNA είναι καθαρά βιολογικό όργανο ή υπάρχει και πνευματικό στοιχείο μέσα? Εάν δεν είναι από εκεί, πώς κληρονομούμε την πνευματική αμαρτία το πατέρα μου και πάμε πίσω μέχρι? Υπάρχει πνευματική κληρονομία την οποία μπορούμε να την καταλάβουμε? Η κληρονομία που αποκληρώνουμε εμείς είναι η ασθένεια της αμαρτίας. Ας πούμε, σε πρόσβαλε μια ατομική βόμβα στο κύτταρά σου. Όταν εσύ θα φτιάξεις παιδί, αυτή η προσβολή θα μεταφερθεί στο γιο σου. Θα μεταφερθεί το κύτταρο, θα μεταφερθεί η φύση, αλλά μαζί με την πληγή. Καταλάβατε. Η πλήξη κληρονομεί. Την πλήξη κληρονομεί ο άνθρωπος. Κανένας άνθρωπος από εμάς δεν κληρονομεί την ενοχή του Αδάμ. Άπαξ ενοχοποιήθηκε ο άνθρωπος. Εμείς έχουμε τις δικές μας ενοχές. Εξαιτίας της δόσεώς μας και εξαιτίας της ροπής προς τα κάτω, φτιάχνουμε κι εμείς ένα σωρό ενοχές. Συμμετέχουμε στην πτώση του Αδάμ. Γι' αυτό λέει ο Γρηγόριος, ο Αδάμ έπεσε, δηλαδή εγώ. Κι εγώ να ήμουν στη θέση του, δεν θα έπεφτα. Κληρονομήσαμε εμείς τη ροπή προς το κακό. Δεν κληρονομούμε την ευθύνη του Αδάμ. Κληρονομούμε την ευθύνη τη δική μας όταν συμμετέχουμε σε αυτά που θέλει ο διάβολος. Καλησπέρα σας. Ήθελα να αναφερθώ λίγο στην ύψη την οποία μιλήσατε και πώς μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε όταν εμείς κάνουμε τον αγώνα μας, αλλά στο κοντινό μας περιβάλλον. Δεν υπάρχει αστικός άγγονας ή δεν υπάρχει συγκριτός και δυσκολευόμαστε. Δεχόμαστε επιθέσεις και προκλήσεις μέσω κοντινών μας ανθρώπων, είτε στον επαγγελματικό.
για να καταλάβουμε τελικά εμείς τι θέση πρέπει να κρατήσουμε, αλλά και για να αμυνθούμε. Η Ορθοδοξία, να ξέρεις, είναι πίστης ασκητική. Τι σημαίνει ασκητική? Κάθε τι που πρέπει να κάνουμε για την ψυχή μας, να τηρήσουμε δηλαδή τις εντόλες του Θεού για τη σωτηρία μας, πρέπει να το σπουδάζουμε. Ας πούμε, όταν ένας θέλει να γίνει δικηγόρος, μπορεί ένας άνθρωπος απλώς να πει «εγώ θα γίνω δικηγόρος σήμερα»? Δεν μπορεί να το πει. Θα αρχίσει από τα γεροφάσκια του να προετοιμάζεται για δικηγόρος. Αυτό είναι η ασκητική της Ορθοδοξίας. Θα μάθουμε την ύψη, όπως θα μάθουμε και πολλά άλλα πράγματα της πίστης. Εμείς δεν γνωρίζουμε τα της πίστης και πάμε να εργαστούμε την πίστη χωρίς να γνωρίζουμε. Γνωρίζουμε την πολεμική του διαβόλου, γνωρίζουμε την αδερμία της ψυχής μας, γνωρίζουμε τη φιλανθρωπία του Θεού. Τίποτα από αυτά δεν γνωρίζουμε. Γι' αυτό όταν πάμε χωρίς γνώση και κυρίως χωρίς χειραγώγηση, ιδίως στην νύψη και στην ωραία προσευχή, χωρίς χειραγώγηση, εύκολα μας τον πάρει ο διάβολος. Ο διάβολος έχει πείρα, ξέρει πώς να δουλέψει. Εμείς δεν ξέρουμε πώς να δουλέψουμε. Ας πούμε, κάποτε ήρθε όταν ήμουν νεαρός κληρικός, κάποιος να με μάθει την ωραία προσευχή. Εγώ δεν ήξερα. Μα στην εκκλησία είμαστε, από μικρά παιδιά. Την ωραία προσευχή δεν την ήξερα. Μου λέει, κάτσε να τη μάθουμε. Με κράτησε να παρεκκλήσει, είπα θα με κρατήσει 2-3 λεπτά, 5 λεπτά, 10 λεπτά, μισή ώρα. Αυτός με κράτησε 2,5 ώρες, από τις 2 τη νύχτα μέχρι τις 5.30. Και του λέω συνέχεια, πάτερ δεν μπορώ, ταλαιπωρούμε, κάτσε μου λέει. Και κάτσε και κάτσε και κάτσε και πέρασαν 2,5 ώρες. Πράγματι, εκείνη τη στιγμή δεν κατάλαβα τίποτα. Έλεγα πότε να τελειώσω, να πάω να κοιμηθώ. Αλλά όταν σηκώθηκα όμως να πάω να κοιμηθώ, έφυγε αυτός. Κάτι σαν άνοιξε με στην καρδιά μου. Ενώ ήμουν αγαπητισμένος, ένιωσα με στην καρδιά μου. Και αυτό έγινε αιτία να πρωτογνωρίσουμε την ύψη που αγωνιστήκαμε για να συγκρατούμε το νου μας στο όνομα του Χριστού, αλλά και την ενέργεια της προσευχής. Και μετά το κάναμε μόνοι μας, πάντα με χειραγώγηση. 2,5 ώρες την ημέρα, 2,5 ώρες. Βρίσκαμε χρόνο, βρίσκαμε τόπο, βρίσκαμε όρεξη, και αν δεν είχαμε και δεν έργουσε πάντα η προσευχή, μερικές φορές ήταν φύλλα μόνο στο δέντρο, δεν υπήρχαν καρποί, αλλά όμως επιμέναμε. Όπως ο μαθητής. Ο μαθητής δεν πετυχαίνει πάντα. Άλλοτε πετυχαίνει, άλλοτε δεν πετυχαίνει. Μπαίνει στην πρώτη, μπαίνει στη δεύτερη, μπαίνει στη τρίτη τάξη. Η ασκητική της Ορθοδοξίας πρέπει να γίνεται συστηματικά. Να ξέρουμε δηλαδή τι κάνουμε. Εάν δεν ξέρουμε, δεν μπορούμε να πάρουμε αυτούς τους καρπούς. Πώς το λένε, τα αγαθά κόπες χτώνται, όχι κόλπες και κουμπίνες. Με κόπο θα αποκτήσουμε. Είναι αυτό που θα προσφέρουμε εμείς. Αν ήταν έτσι, ο Θεός θα μας τα έδινε όλα δωρεάν. Λοιπόν, κάτσε και κοιμήσου. Και ο Θεός να σου πετάει λίρες από πάνω. Θα σε παραχώσει και θα πεθάνεις. Άμα δεν βάλεις την ενέργειά σου, δεν βάλεις τη δική σου δύναμη, εκείνο που αρμόζει σε σένα μπορεί να είναι 1, 2, 3, 5, 10%. Αλλά πρέπει να το βάλεις αυτό, να γίνει συνεργός ο άνθρωπος του Θεού για να μπορέσει ο Θεός να ενεργήσει. Γιατί έτσι έχει πλάσει τον άνθρωπο. Δεν θέλει τον άνθρωπο αδρανή. Γι' αυτό και δεν σώζονται οι πολλοί. Όχι επειδή θέλει ο Θεός. Πάντα θέλει σωθεί είναι. Αλλά δεν σώζονται γιατί. Διότι δεν θέλουν οι άνθρωποι. Όχι δεν θέλει ο Θεός. Και όχι μόνο αυτό, γινόμαστε κυβριστές. Μερικές φορές, άμα δεν τα απολαμβάνουμε αυτά, κακίζουμε τον Θεό και λέμε στον Θεό: τι Θεός είσαι εσύ που δεν μου δίνεις χαρές? Πώς θα σου δώσει χαρές αν εσύ δεν συνεργάζεσαι μαζί του και συνεργάζεσαι με τα κλάμπ και με τα αυτά? Είναι συγκεκριμένες οι διδασκαλίες των γραφών και της Εκκλησίας μας πάνω στα θέματα της πίστεως. Δεν είναι αόριστες. Οι παλιοί χριστιανοί ήξεραν, γινόντουσαν θεολόγοι ακόμη και μπακάλιδες παλιά. Τα θέματα θεολογικά που συζητούσαν οι επίσκοποι στις συνόδους στις οικουμενικές γινόντουσαν συζητήσεις μέσα στα μαγαζιά και μέσα στον κόσμο. Και ήξερε ο κόσμος θεολογία τότε. Βλέπετε, σήμερα έχουμε ένα πλούτο και δεν το ξέρει κανείς από τους νεοέλληνες. Δεν είναι δράμα αυτό. Έχουμε μια μουσική βυζαντινή και την έχουμε κατακρεουργήσει. Και δεν ξέρουμε το ήθος τους, δεν ξέρουμε το βάθος τους. Δεν ξέρουμε αυτή τη χάρη που προσφέρει αυτή η βυζαντινή μουσική που παλιά οι χριστιανοί την παίρνουν και την κάνανε και δημοτικά τραγούδια. Και σήμερα έχουμε αυτά τα γεγέδικα που έρχονται από έξω και τηλεόραση δεν δείχνει τίποτα άλλο παρά αυτά
πώς θα ενεργήσει η συνείψη, πώς θα ενεργήσει προς αυτήν την ώρα που κάθεσαι ώρες, ολόκληρη τηλεόραση, θα πας μετά στο κομποστίνι και θα σκέφτεσαι τον Άγιο Χριστό. Θα σκέφτεσαι στο ρουλού και τον Άγιο και τον άλλο που βλέπεις τηλεόραση. Θέλει δηλαδή έργο. Και το έργο είναι σοβαρό και ενσυνείδητο. Όχι. Και αυτό θα το κάνουν όσοι θέλουν. Είτε θέλει. Όποιος θέλει, ο πίσω μερθεί, δύο πράγματα. Απαρνησάσου εαυτόν, βλέπετε η απάρνηση. Αράτω το σταυρόν, να η άσκηση. Και ακολουθήτουμε. Και αν αγαπάτε με, με αυτόν τον τρόπο όμως, τηρήστε τις εντολές μου. Και όταν τηρήστε τις εντολές μου, εγώ και ο πατήρ, εσυλευσόμεθα και μονή παρεμήν πίσω. Τότε θα έρθει ο Θεός. Δεν σας απογοητεύω. Έτσι είναι, μα κάνει να ήταν αλλιώς. Κι εγώ θα θέλω να σωθώ κι αλλιώς. Και δεν θα πήγαινα στα βουνά. Πάτε, είπατε ότι η καρδιά είναι το κέντρο της ψυχής. Μέσα στην καρδιά είναι η ψυχή. Ναι. Αυτοί που παθαίνουν αλτσχάιμερ και δεν έχουν νου, δεν μπορούν να σκεφτούν. Τι γίνεται με αυτό. Είναι η καρδιά, είναι η καρδιά μέσα στην ψυχή, είναι η ψυχή μέσα στην καρδιά. Λέει ο Άγιος Νικόδημος όταν... λέει ο Νικόδημος το εξής. Από εκεί θα το καταλάβεις. Όταν ένας άνθρωπος πέσει από ένα ύψος και για μια στιγμή τραυματιστεί και χάσει τις αισθήσεις του, πέσει αφασία, τότε λέει όλη η ψυχή που είναι διαδεδομένη μέσα στο σώμα συρρυκνούνται και έρχεται μέσα στην καρδιά. Μέχρι που να γιάνει το σώμα για να ξαναναπηχθεί μέσα στο σώμα. Όσο δεν είναι υγιές το σώμα, είναι συρρυκνωμένη μέσα στην καρδιά. Και όσο η καρδιά ζει, βρίσκεται εκεί. Μόλις σταματήσει η καρδιά, φεύγει τον ουρανό. Τότε φεύγει η ψυχή. Καταλάβατε. Εάν γιάνει το σώμα, αναπτύσσεται πάλι μέσα στο σώμα. Είδατε που είπαμε, όλη η ψυχή σε όλο το σώμα. Αν πάθει κάτι το σώμα, αμέσως συρρυκνώνεται η ψυχή και ο νους μέσα στην καρδιά. Και όταν πεθάνει η καρδιά, φεύγει. Τότε έχουμε την... Η ψυχή μπορεί να νιώθει όπως το βρέφος μέσα στην κοιλιά της μάνας. Νιώθει ζωντανή. Μπορεί να νιώθει με την ενέργεια που ένιωθε πριν μέσα από το σώμα, αλλά νιώθει ζωντανή. Όταν δεν φύγει από το σώμα, πάντα θα έχει τη συνείδηση και του σώματος και θα έχει και όλες τις λογικές δυνάμεις. Μάλιστα με πιο καθαρό τρόπο. Ήθελα να ρωτήσω πώς μπορεί ο χριστιανός να παλέψει με το πάθος της αφιδείας, της ανθρώπινης της ψυχής, αν μπορείτε να μας πείτε έτσι δύο λόγια. Είναι ολόκληρη διαδικασία πάλι με την άσκηση, θα προβεί σε άσκηση, αλλά η αφιδεία, να ξέρετε, δεν έχει πάντα το αίτιο στον άνθρωπο. Στις περισσότερες φορές το έχει στο διάβολο. Αφιδεία τι σημαίνει, μια αφροντισιά. Μας μαγκώνει το νου ο διάβολος, μας τον εχμαλωτίζει το νου, και δεν φροντίζει για την ψυχή ο νους μας. Ακηδεία είναι το αντίθετο της κηδείας. Κηδεία τι σημαίνει, φροντίδα για τον νεκρό. Ακηδεία σημαίνει αφροντισιά για την νεκρή ψυχή μας. Καταλάβατε, κάτι παθαίνουμε. Και από μέσα υπάρχει η αδράνεια, αλλά κυρίως από το διάβολο υπάρχει, για να μας καθυλώνει κάπου, να μην μας βάλει σε ενεργητικότητα. Εκείνο που μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτή τη στιγμή κανείς, που θα παθαίνει αυτό το πράγμα, είναι να μνημονεύει το όνομα του Χριστού και αν δεν μπορεί με αυτό να επανέλθει, να προβαίνει σε εργασία, οποιαδήποτε εργασία, είτε μελέτη πατερικών βιβλίων και γραφών, είτε εργασία φυσική, μέσα στο σπίτι, έξω στον αγρό κλπ. Να αρχίσει να δραστηριοποιείται το σώμα. Και μόλις δραστηριοποιηθεί το σώμα, αμέσως θα δραστηριοποιηθεί και η ψυχή. Εγώ θυμάμαι όταν ήμουν νέος, είχα ένα περιβολάκι έξω από το μοναστήρι και αισθανόμουν αυτή την ακηδεία. Δεν μπορούσα να καταλάβω. Δεν ήταν που δεν εργαζόμασταν. Από μικρά παιδιά μαθαίναμε για το Θεό. Αλλά ερχόντουσαν μερικές μέρες και ώρες που δεν μπορούσες να κουνηθείς καθόλου. Και έβγαινα στον αγρό έξω, φύτευα ζαζαβάτια, φύτευα δέντρα, όργωνα, δούλευα κλπ. Ίδρωνα. Και ένιωθα κάπως καλύτερα. Και όταν πήγα να προσευχηθώ, έβλεπα ότι η εργασία με έκανε ικανό να συγκεντρώνουμε στην προσευχή. Γι' αυτό και το έλεγα για κάτι άλλο. Τώρα είναι ένας Ιωσήφ στα Κατονάκια, που ήταν σπούδες για εκείνος τότε στα Γέννησα.
Και είχε και αυτός ο χαμένος αυτή την ακηδία και μου έλεγε, τι να κάνω, λέει, δεν μπορώ, νιώθω σαν να είμαι νεκρός. Έλα στον αγρό, του λέω. Έλα έξω. Πού να έρθει αυτός, θα ξέρω από τα σπίτια, από τα διαμερίσματα. Εμείς είμαστε και από τους αγρούς και είχαμε μια τέτοια εμπειρία. Η εργασία ωφελεί. Ακόμη και οι μετάνοιες. Οι μετάνοιες, ξέρεις πόσο θα σε απαγγελώσουν τον οργανισμό. Μερικές φορές ακόμη και τον οργανισμό μας πιάνει ο διάβολος. Κυρίως μας πιάνει το νου. Γιατί τον αφήνουμε ελεύθερο να φεύγει από εδώ και από εκεί και εκείνος τον βρίσκει. Το βρίσκει έτσι ελεύθερο, ασύντοτο και τον πλήττει. Και αυτή η πλήξη σχεδόν τον νεκρώνει, τον μουδιάζει. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Εγώ, τουλάχιστον από μια προσωπική εμπειρία, αυτό βρήκα σαν αυτό. Και έκανα και το εξής. Αν δεν μπορούσα, ήταν νύχτα και δεν μπορούσα να αυτό, έβγαινα έξω και έκανα βόλτες στην αυλή. Ώρες ολόκληρες, λέγοντας την ευχή. Να κουράζομαι ταυτοχρόνως και να λέω την ευχή. Και όταν έμπαινα μέσα, ιδρωμένος μου και αυτό, αλλά ένιωθα πιο καλά. Εγώ έκανα ελάχιστο. Διαβάστε τους πατέρες να δείτε τι κάνανε για να αποφύγουν αυτή την ακηδεία. Ιδίως η ακηδεία πιάνει τα μεσημέρια. Είναι πονηρό πνεύμα, μεσημβρινό όπως λένε οι πατέρες. Να προσέχουμε, να έχουμε και μια προσοχή, μια ετοιμότητα σε αυτά. Ο διάβολος δουλεύει, πρέπει να δουλέψουμε κι εμείς. Δηλαδή, μερικές φορές εμείς περιμένουμε τελευταία στιγμή να κάνουμε κάτι για το Θεό. Όλη μας η ζωή πρέπει να είναι σε ενέργεια με το Θεό. Ο διάβολος δουλεύει μέρα νύχτα. Έλεγε σε κάποιο αισθητή, τι κάνεις εσύ, λέει, που δεν το κάνω εγώ. Εσύ αγρυπνείς μερικές ώρες τη νύχτα, εγώ δεν κοιμάμαι καθόλου. Εσύ νηστεύεις, εγώ δεν τρώω καθόλου. Εσύ, ξέρω εγώ, κάνεις άλλα, εγώ δεν το κάνω καθόλου. Λέει, κάνω κάτι, πώς θα το κάνεις. Ποιο είναι. Εγώ ελπίζω στο Θεό και ταπεινώνομαι. Εσύ δεν μπορεί να το κάνεις αυτό. Τελικά στο Θεό θα ελπίζουμε και θα μας απαγγελώνει ο Θεός όταν εκείνος θέλει όμως. Όχι με εμπορικό τρόπο, σου δίνω, μου δίνεις. Θα προσφέρουμε την εργασία μας και θα περιμένουμε πότε θα δοκίσει ο Θεός. Πάτερ, πολύ είναι, έτσι. Σας ευχαριστώ πολύ. Φαντάζομαι μερικά πράγματα τα καταλάβατε, αλλά και αν δεν τα καταλάβατε δεν πειράζει, ήταν σπουδαί. Πιστεύω ότι τα καταλάβατε, Πάτερ, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για ό,τι μας είπατε. Και θέλω να πω ότι αυτές οι ομιλίες καταγράφονται με τους αδελφούς μας εδώ και βγαίνουν στη CD. Έξω μπορείτε να βρείτε τις προηγούμενες που έχουμε καταγράψει. Με ένα ευρώ μπορεί να πάρει κανείς ένα CD, το διπλό, 2 ευρώ, δηλαδή πολύ πολύ μικρά, μικρή αξία, μεγάλη έτσι, η αξία που έχουν μέσα, γιατί περιέχουν όλα αυτά τα οποία έχουν εδώ αυτές τις μέρες και είναι τόσο πολύ σημαντικά. Θα ήθελα ακόμη να θυμίσω στην αγάπη σας ότι αύριο πρώτα ο Θεός στις 11 θα έχουμε την παράκληση του Νόσου Ιωδαπίου. Το απόγευμα κοντά μας θα είναι ο πατήρ Εφραίου ο Παναούσης. Εκεί θα μας μιλήσει την προσοχή. Είστε όλοι καλεσμένοι, θέλετε να ακούσουμε και να βοηθηθούμε. Είναι πολύ σημαντικό το θέμα της προσοχής. Ο γέροντας απόψε μας είπε τόσα πολλά πράγματα. Θα τα ακούσετε, θα μπορείτε να τα βρείτε. Αυτά είναι τόσο συντεκνωμένα αυτά τα οποία μας είπε και θεολογικά, τα οποία κανείς μπορεί να τα πατάει, να του σταματάει το κασετόφωνο, να σκέφτεται μία-μία φράση, να δει τι μας είπε, για να μπορεί να ωφεληθεί και δεύτερη φορά. Και μέσα από την καρδιά μας, σας ευχαριστώ, Αγέροντα, που κάνετε τόσο κόπο να έρθετε από το ευλογημένο μοναστήρι του Αγίου Διονυσίου του Ενολύμπου και ευχόμαστε έτσι κάθε καλό στην προσωπική σας ζωή, στον αγώνα σας, στις αδελφότητες της οποίας υγείστε, αλλά κι εσείς σας παρακαλούμε να θυμώσετε εδώ την ενορία μας, τους ανθρώπους που αγαπάνε τον Χριστό και θέλουν έτσι περισσότερα πράγματα να εντρυφήσουν και να μπορέσουν να ξεκινήσουν κάτι για να είναι κοντά στο Θεό και να είναι μέσα στη Βασιλεία του Θεού, όπως πολύ ωραία μας τα είπατε απόψε.
να ψάλλουμε όλοι μαζί το τροπάριο της Αγίας μας και να τελειώσουμε. Βαρβάραν την Αγία και πάντων των Αγίων, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ο Θεός να είναι μαζί μας, καλό βράδυ και κάθε καλό και κάθε ευλογία. Σας περιμένουμε λοιπόν και στις επόμενες εκδηλώσεις μας. Να είστε καλά. Κάτω λειτουργεί μια πολύ όμορφη έκθεση με χριστιανικά, πολύ ωραία βιβλία. Μπορείτε να επισκεφτείτε, να δείτε, να πάρετε για να ωφεληθείτε από τα πνευματικά βιβλία, τα οποία είναι παρακαταθήκη στη βιβλιοθήκη του σπιτιού μας. Να είστε καλά.